παιδιά, μόλις μπήκα τώρα στο Impress για να σας πω τα καινούργια coach που έμαθα. Δεν είναι coach ακριβώς, αλλά είναι τα καινούργια πράγματα που θα πάρουμε. Είμαι πολύ χαρούμενη, γιατί αυτό που είδαμε στη φωτογραφία που ήταν ένα κοριτσάκι που φόρησε ένα θέμα θα το πάρουμε. Αλλά θα πρέπει να τελειώσει η σκηνή. Αυτό εδώ, ναι. Κάνουμε μισή ώρα. Και πρέπει να περιμένω εγώ τώρα μισή ώρα να μου τελειώσει. Καταρχήν εγώ ήμουν σε μια φάση κατευθείαν με τα coach. Γεια σας παιδιά. Εγώ χτύπησα και το χέρι μου και δεν μπορώ να πατάω καλά τα πίκτρα, γιατί είναι με το χέρι που παίζω. Πάει να θυμάμαι το μεσαίο μου και αυτό που κάνει κολοδάχτυλο. Και με αυτό εγώ παίζω καλά και δεν μου αρέσει, γιατί δεν ήθελα να γίνει. Βλέπουμε λίγο τι είναι. Δεν βλέπετε τι γράφουμε. Εντάξει, κάτι γράφει. Sorry, join late. Δεν μας ενδιαφέρει. Το βλέπετε όλοι αυτό που έγινε. Μπρο, η τύχη μου είναι αυτή. Δεν ξέρω. Ναι, ναι, μου κολλάει αυτό. Εσένα δεν σε είδα, ούτε εσένα δεν σε είδα. Μπορούμε... Συγγνώμη παιδιά που το ακούσατε αυτό. Κάτσε λίγο. Πρέπει να πάμε γρήγορα όμως. Δεν τα θυμάμαι όλα. Παίρνεις αυτό. Ναι, πρέπει να τα βρούμε όλα. Και μετά το κάνουμε πολύ... Άμα κάνουμε πολλή ώρα, χάνουμε. Δεν είναι εδώ. Έλα γρήγορα! Παιδιά, δεν θυμάμαι. Όχι, μπρο. Μπρο, δεν θυμάμαι. Κάτσε να πάω να το αφήσω. Θα τα χάσω εγώ. Ωραία, να το πρώτο μου. Παιδιά, πρέπει γρήγορα όμως να τα κάνουμε όλα αυτά. Παιδιά, όμως γιατί έβαλαν σε αυτό εδώ το map. Μπρο, δεν θυμάμαι. Μπρο, ρε, είμαι ξεχασιάρα τύπησα. Όχι, μπρο. Ήταν και κάπου εδώ έξω. Πού. Μισό. Κάτσε λίγο. Έχει νιουάμπι. Μισό, θα πάω να δω από την τηλεόραση. Θα μου βγάλει τα νεύρα τώρα, μισό. Μόνο, θέλω να μάθω κάτι. Εδώ, τη φάση όμως, γιατί το δείχνει ακόμα, δεν το έχουν πάρει, γιατί είναι πολύ σπαστικό αυτό. Περιμένω τώρα να ανοίξει τη τηλεόρασή μου. Άμα κάνει τώρα έχω τηλεόραση μου, μα την Παναγία, δεν ξέρω τι θα γίνει. Μου ξεκόλλησε. Έχουμε ένα pancake. Και φαντάσου βγαίνουμε πρώτες. Μαζί με ένα pancake. Έχω βρει κι άλλα πολλά καινούρια. Καλά, όχι πολλά. Έχω βρει ένα καινούριο πράγμα στο DDI. Σωστά το λέω. DDI. Προσπαθώ με το τηλεκοντρόλ να πάω YouTube, αλλά μισό. Εντάξει, πήγαμε YouTube. Στο μεταξύ μιλάω μέσα. Κάνω τηλεόραση. Έβαλα ένα άκυρο βίντεο. Παιδιά, μισό. Θα κάνω μισή ώρα. Οκ, βρήκα το βίντεο. Πάλι καλά. Τώρα, το πρόβλημα είναι τέλειο, μπρο, είναι πολύ σπαστικό. Αντί να ψάξεις όλο το DDI να το βρεις εκεί που έχεις κάτι δευτερόλεπτα, μπρο. Άμα ήταν ένα λεπτό θα έλεγα οκ, αλλά όχι και 10 αιώνες που κάνουν. Κάτι να πάμε στην κρυψώνα μας. Δεν θα μας δει ποτέ κανείς. Εμείς κορυφτήκαμε. Τέλος πάντων, περιμένουμε με 3 λεπτά. Πρέπει να περιμένουμε και την παρουσίαση. Πανάθεμα. Μετά από ένα νέο να αρχίσει η παράσταση. Να τελειώσει η παράσταση θέλω. Δεν ακούσατε καλά. Ωραία παιδιά, ωραία. Ας ελπίσουμε ότι τα θυμάμαι όλα. Τι μου λέει από κάτω. Χέστο τώρα. Πάρε. Από εδώ. Άμα ξεχάσω και το τελευταίο, δεν ξέρω. Πάω να πηδηχτώ από τον μπαλκόνι. Έχουμε πολύ λίγο χρόνο. Ίσως
Πάει πολύ τα νεύρα, μπρο. Πάρ' το. Τώρα πας... Τέλεια. Τα βρήκαμε όλα. Αχ, το δάχτυλό μου. Τι φάση. Βρήκα το τελευταίο και δεν θέλει να μου το δώσει. Περιμένουμε 5 λεπτά. Δεν μπορούμε 5 λεπτά. Μα δεν μπορούμε 5 λεπτά. Παιδιά, στο επόμενο round θα το πάρουμε. Δεν το έχουμε κάνει από την αρχή. Τέλος πάντων θα περιμένουμε τα 5 λεπτά. Εννοεί 5 λεπτά από το map. Οκ, εντάξει, έχω πρόβλημα. Και μετά θα μπω με την DID να σας δείξω αυτά που αυτά τα καινούργια, ρε παιδί μου, τέλος πάντων. Θα βγάλουμε αυτό και ας γίνουμε hot dog. Εγώ στο φυσικό μου περιβάλλον, ας βγάλουμε το κέικ και ας γίνουμε hot dog. Πάμε ξανά στην κρυψώνα μας, sorry. 2. Ωραία, περιμένουμε να τελειώσουν τα δευτερόλεπτα. Ωραία, είναι έτοιμο, είμαστε έτοιμοι να το πάρουμε. Γιατί μόλις δείχνει αυτό κάτω, δεν έχω καταλάβει. So kind. Bro. Σπάσε τα νεύρα τώρα. Κλικ. Παιδιά, το πήραμε. Το πήραμε. Το πήραμε. Το πήραμε. Μπορώ να τα πάρω πίσω. Τα θέλω. Κάτσε, μπορεί να τα ξανακρατήσεις. Ωραία, ρε φίλε. Πάμε να μπούμε λίγο στο καράβι. Καράβι, βοήθησε με ένα νόστιμο χοντόκ. Μπορούμε να χορέψουμε, Και παίρνεις λεφτά με αυτό που κάνεις και χορεύεις. Οκ, τέλος πάντων, πάμε την DID. Ώστε μου μόνο μισό λεπτάκι. Οκ, μπαίνουμε. Να ανακουφιστώ. Ελπίζω να έχει κάνει εδώ κάτι. Όταν εννοώ κάτι το update. Όχι. Τότε θα μου είχε και το καινούριο coach να το δούμε, ρε εσύ. Ήταν ένα coach που δεν το είχα πάρει. Που ήταν, πώς το λένε, που ήταν σαν κορώνα το ίδιο. Οπότε τώρα το πήρα. Ναι. Τώρα εγώ τι ήθελα. Να δείξουμε τα καινούρια. Περίμενε. Μισό. Πάμε. Τώρα. Έλα μαζί μου. Εκεί που είναι... Πού να σου το πρέπει με τα πλήκτρα. Θα το δείτε στη συνέχεια. Εδώ στα backrooms. Στα rooms. Το τελευταίο. Όχι. Δεν μπορεί. Θα έχει κολλήσει. Στο βίντεο μας έδειχνε ότι ήταν έτσι πολύ πιο ωραίο, πιο cute. Ενώ τώρα είναι The DDD Cooking Show. Ρε, τώρα όντως τώρα μας λένε ψέματα. Δεν ξέρω, πάντως, Dress to Impress, άμα με ακούς, φτιάξ' το αυτό, γιατί είναι χάρη αυτό που έχεις κάνει. Το έχεις καταντήσει το Dress to Impress σε λίγο αηδία. Δεν θέλει να μπούμε στα coach, γιατί σου λέει θα κολλήσεις. Άκουσα, θα κολλήσεις. Ναι, επιτέλους πήκαμε. Και φυσικά δεν θα έχουμε το καινούριο coach εδώ. Μπρο όμως, πού να το βρω το καινούριο coach. Μπρο όμως, είναι πολύ σπαστικό, θα σας δείξω. Τι έδειχνε αυτή η κουπελίτσα. Wait. Ναι, ξεκινάει εδώ που μας λέει πώς το παίρνουμε. Μπλα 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 μπλα. Από εκείνη το έβαλα, που δεν ήταν κάποια άλλη. Εντάξει, δεν κάνουμε και λίγο, έτσι, λίγο zoom να βάλω κάπου. Ναι. Is here. And the last on here. Ναι, τελειώνει. Ναι, τελειώνει κοπελίτσα μου όμως. Ναι, το πήρε, συγχαρητήρια. 50 ευρώ κέρδισες. Ναι.
Παιδιά, δεν ήταν αυτή, τώρα το συνειδητοποίησα και παίζει ακόμα το τραγούδι. Μισό λεπτό να την βρω. Παιδιά, δεν ξέρω τώρα ποιο είναι, αλλά θέλω πάρα πολύ να δω ποιο είναι αυτό που πήρα, πώς είναι, μπρο. Θέλω να το δω, να το τεστάρω, μπρο. Θέλω να το δω, να το κάνω slay. Να, αυτό εδώ πήρα. Φαίνεται gorgeous, θέλω να πω. Delicious burger. Μόνο μου πεις τώρα... Έλα ρε φίλε, 1 λεπτό πρέπει να μου δώσεις. Πριν που δεν ήθελα... όχι, θα παίζουμε. Πριν δεν ήθελα να έχει λεπτά. Τώρα θέλω να έχει λεπτά. Ωραία φίλε, 1 λεπτό που θα μας χωρέσει. Αυτό δεν είναι. Καλά εγώ. Πρέπει... Όχι ρε φίλε, 1 λεπτό. Θέλω 1 λεπτό μπρο μου. Κολλάει εδώ περισσότερο που να το καταλάβεις. Καλά, βγαίνουμε και ξαναμπαίνουμε. Θα κάτσουμε εμείς να σκάσουμε. Νομίζω θα κάτσουμε εμείς να σκάσουμε. Ξανά έκανε την ίδια βλακιά. Άμα τώρα, μα την Παναγία, δεν έχει πάνω από 3 λεπτά ή 2, δεν ξέρω θα είναι. Δευτερόλεπτα, να είσαι καλά μπρο. Τι να σου πω, μου δώσει 44 δευτερόλεπτα. Εγώ θέλω κάτι 1.000. Μία κορώνα μας έχει βάλει και πολύ ωραία. Κανόνισε, τι θα βγάλεις. Κανόνισε. Έλα ρε φίλ. Δεν ξέρω κι εγώ πόσες φορές έχω δει, ναι. Θα μου πεις, έχεις βγει, δεν ξέρω κι εγώ πόσες φορές. Αλλά μου έχεις πάσει τα νεύρα. Άσε μου ρε παιδί μου 3 λεπτά. Εντάξει, τώρα ξεκινάει, εντάξει, θα περιμένω τώρα να μου ξεκινήσει. Ρε, το καινούριο, ναι, αυτό. Δεν, είναι πολύ, ρε παιδί μου, δεν το έχω κάνει ποτέ, να σου πω. Τι είδα μόλις. Πάω να πέσω από τον κρεμό, τι είδα μόλις. Δεν ήμασταν στο λόντι, εκεί που κάνουμε το όντι. Τι είδα μόλις, μου, τι είδαν τα ματάκια μου τα γλυκά. Και τώρα ξανά θα μου δείξει το ίδιο. Θες κάτι, να πας να χεστείς, dressing press. Πού μπορώ να πάω να κρυφτώ, πού. Γιατί όλα πρέπει τώρα, μα τώρα να έχουν λίγα δευτερόλεπτα, δεν μπορούσαν να έχουν 5 λεπτά, 3 λεπτά, 2 λεπτά τουλάχιστον, όχι 1. Εντάξει παιδιά, όχι. Δεν θα πάρω, ευχαριστώ. Δεν θα πάρω. Εδώ. Εγώ είμαι εδώ, παιδιά. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε ένα like και μια εγγραφή. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τους 30.000 για τους 30 εγγραμμένους. Thank you very much. Και θα τα πούμε σε ένα άλλο βίντεο. Bye bye. Ελπίζω να σας βοήθησα με τα codes. Και adios, amigos. Και καλό καλοκαίρι. Bye bye.